Μια γενιά ψάχνει απαντήσεις. Ληστεία μεταφώνου. Αυτές οι 3 λέξεις καθόρισαν τη ζωή μας. Μια επόμενη θύμα των ένοχων μυστικών. Δεν θα την ξαναδείς. Στο απαγορεύω. Μέσα στο ίδιο σπίτι, κάποιοι θάβουν και κάποιοι ψάχνουν το παρελθόν. Κάποιος σκαλίζει για τη δολοφονία του Δημοσθένους. Εκείνος πέθανε και εμείς έχουμε τα σπίτια μας, 2 ξενοδοχεία, τα χρήματά μας. Ξέρεις ότι θέλω να μάθω την αλήθεια όσο τίποτα άλλο. Κάποιοι παγιδεύουν και κάποιοι παγιδεύονται. Θα σε πάρω τηλέφωνο αν μπορέσω. Τέλεια. Σε φιλώ. 40 χρόνια μετά, ποιος τολμά να μιλήσει? Γιατί μου λέτε ψέματα, γιατί? Το μυστικό μας κινδυνεύει να φανερωθεί και από αλλού. Ποιος αντέχει να ακούσει? Όρκος Σιωπής, η μεγάλη πρεμιέρα με διπλό επεισόδιο. Κυριακή 12 Οκτωβρίου στις 9 και 10 το βράδυ. Στο Star.